ευχαριστώ και σας ευγνωμονώ μέσα από την ψυχή και την καρδιά μου που στηρίζετε, αγαπάτε, εκτιμάτε όλη αυτή τη συλλογική προσπάθεια την οποία κάνουμε όλοι μαζί, ενωμένοι σαν μια μεγάλη οικογένεια με τον κοινό σκοπό και στόχο για την Ορθοδοξία και τον Ελληνισμό. Την καλησπέρα μέσα από την ψυχή μου στους γέροντες, γερόντισσες, συνταξιούχους που τόσο αγαπώ, εκτιμώ και σέβομαι, στην νεολαία, στα νιάτα, στα παιδιά και άτομα με ειδικές ανάγκες, στους ανέργους και στους πολύτεκνους, στην εκκλησία, στους μητροπολίτες και στους ιερείς μας, στα μοναστήρια, στις μοναχές και στους μοναχούς μας, στους φοιτητές, σπουδαστές, μαθητές, καλή σταδιοδρομία, καλή χρονιά και καλά πτυχία. Στους δικαστικούς μας, στους εισαγγελείς μας, στους δικηγόρους, δημοσίους υπαλλήλους, οδηγούς μηχανημάτων έργων, ηλεκτρονικούς, καλλιτέχνες, στους ναυτικούς και περιπτεράδες, στις μοναχικές κυρίες και στους μοναχικούς κυρίους, στους πλούσιους και φτωχούς, στους δυνατούς και αδυνάτους, στους έχοντες και κατέχοντες, στους μη έχοντες και κατέχοντες, στους αρρώστους και περαστικά. Ο Θεός να τους κάνει γρήγορα καλά, περαστικά και στον ανιψιό μου. Και σε όλους που είναι άρρωστοι, ο Θεός, η Παναγία να τους βοηθήσει να γίνουν και πάλι καλά. Στους γιατρούς, νοσηλευτές, στα νοσοκομεία και τις κλινικές. Στους εργάτες, υπαλλήλους, μαγαζάτορες, μικρομεσαίους, στους εμπόρους, μικροπολιτές και πολιτές λαϊκών αγορών. Στους επαγγελματίες οδηγούς, ταξιτζίδες, φορτηγατζίδες, δαλικέριδες, πουλματζίδες, στα κτέλ και αστικές συγκοινωνίες. Στους απόστρατους, στους ανάπηρους, στους πραγματικούς αντιστασιακούς, στα αδέλφια μου τους αγρότες, κτηνοτρόφους και ψαράδες. Στα σώματα ασφαλείας, το στρατό, αστυνομία, πυροσβεστική, λιμενικό, τελωνιακούς, συνοριοφύλακες και τη δημοτική μας αστυνομία. Στους καλούς αλλοδαπούς, στους φυλακισμένους, καλό κουράγιο και δύναμη. Στους σοφρονιστικούς υπαλλήλους, σε όλες τις μάνες και πατεράδες του κόσμου την καλησπέρα και στη δική μου μάνα. Φίλες και φίλοι, μείνετε συντονισμένοι κοντά μας, έχουμε να συζητήσουμε πάρα πολλά ενδιαφέροντα θέματα της τρέχουσας επικαιρότητας, θέματα που ουσιαστικά, τυπικά, έμεσα ή άμεσα ενδιαφέρουν όλον τον ελληνικό λαό. Μαζί λοιπόν θα χαράξουμε τη νέα πορεία, τη νέα σελίδα και τη σημερινή εκπομπή που συνεχίζει και κλείνει σε 2 μήνες και τα 13 και μπαίνουμε στα 14 χρόνια. Της εκπομπής που αγαπήθηκε όσο ποτέ καμία άλλη, της εκπομπής που έχει τη μεγαλύτερη τηλεθέαση σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, Θεσσαλία και όπου βγαίνουμε δορυφορικά, σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό, της εκπομπής που κάθε μέρα σπάζει ρεκόρ τηλεθέασης. Και αυτό οφείλεται στη δική σας αγάπη, στη δική σας βοήθεια και εκτίμηση. Φίλες και φίλοι, να περάσουμε και σήμερα στην τρέχουσα επικαιρότητα, να δούμε βέβαια όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν, και σήμερα θα έχουμε πάρα πολλά νέα, πολλές αποκαλύψεις και βέβαια